the lane. Oh, chance! Might the double been true! Might the double been true! Webster coming through it! Marco! Big Marco! Big Marco! Big Marco! Next to 2-0! Stopper litt opp for Lillestrøm. Ja, fin stikker. Får slått den inn. Det er jo, så er det skåring! Det er selvfølgelig innbytte. Møter opp til Hauger. Ser Vilsvik på løp. Dette er bra! Dette er klassiske Strømsgodset.ก็ต้องทำใจแล้วครับโอ้โหนี่มันจ่อสุดๆแล้วครับปีนี้นี่เห็นได้ชัดเลยครับว่าไม่คมจริงๆเอาครับอีกครั้งหนึ่งเขาได้ขึ้นมาโขงต้องได้ครับโอ้โหทักบาจูมี่ครับตีDet er et skummelt tilbakespill, og så skårer Togbajomi. Ja, eneste mann som er med. Han får spilt ballen fram til Togbajomi. Litt heldig, der blir han revet i trøya. Men spillet fortsetter! Og Marco Togbajomi, han vil ikke være dårligere enn Marco. Storflor sjansen på innleggsfoten sin. Ja. Og så da! Det er 2-0! Han erstatter Markus Pedersen! De lovte skåringer til Godset før kampen. Satte bare spørsmålstegn ved om de kom til å slippe inn noen. Kan det komme enda? Oi! Det er 2 mål! Det er 2 mål! Kalamar! Παίκτης από πλευρά ΣΑΕΛ που πάει απέναντι στον Βάγερμαν. Τακπαζουμί παίρνει λίγα μέτρα φόρα. Εκτελεί 1-1. Στη συνέχεια την φάση που προκάλεσε το πέναλτι, ενώ ο Τακματζουμί απέναντι από τον Κίτο για δεύτερη φορά σήμερα εκτελεί και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα, μειώνει ΑΕΛ. Στο 74ο λεπτό μπαίνει τον γκολ. Πέρισε, έδωσε στον Σακέτη, ακάλυπτος εκεί ο Ελευθερίου για να δούμε ευκαιρία για την ΑΕΛ. Ο Τακματζουμί δεν θα ισοφαρίσει, απέκρουσε ο Κίτος, όχι, είναι γκολ. Δεύτερο γκολ από τον Τακματζουμί. Εστία της δόξας. Τακματζούμι, ο Φεράν, πάλι ευκαιρία, γκολ για την ΑΕΛ τώρα με τον Τακματζούμι. 1-2 στο Μακάριο, Μάρκο Τακματζούμι έρχεται με φόρα. Αντωνίου κάνει λάθος, ο Τακματζουμί περιμένει την πάσα του Μπεμπέ και την παίρνει. Έτοιμος για το 2-0 της ΑΕΛ, θα το κάνει με κόντρα, με τύχη. Στέλνει την μπάλα στον πρώτο μεταξύ των δύο ομάδων αγώνα. Είναι απέναντι από τον Βαλβέρτ. Για να δούμε αν θα τον κερδίσει και τώρα. Τον κερδίζει και ουσιαστικά δίνει την πρόκριση στην ΑΕΛ. Ισοφαρίζει. Μάρκο Τακματζουμί. Εκτελεί και στέλνει την μπάλα στα δίκτυα. 1-0 η ΑΕΛ στο 71ο λεπτό. Με
τον Τακματζουμί να συνεχίζει και γωνία εδώ στο Τσίριο, 66ο λεπτό. Μάρκο Τακματζουμί εκτελεί και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα, ισοφαρίζει η ΑΕΛ και μετουσιώνει την υπεροχή της σε γκολ. Με τον Νικολάου εκεί, δυο τους. Ο Χένε πέρασε στον Τακματζουμί στην περιοχή του Αποέλ, θα κάνει το σουτ, θα στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Ανατροπή για την ΑΕΛ. Ο Μάρκο Τακματζουμί. Είναι εντελώς διαφορετικό να προπονήσει και να παίζει επίσημα. Εδώ Ετμάρ πέρασε. Το γύρισμα περνάει από όλους. Να το 1-0. Ο Μάρκος Τακματζουμί στο πρώτο του εφετινό γκολ στο ημίωρο του ντέρμπι. Ο κύριος... Εδώ ο Διαλό θα κλέψει από τον Ρέζεκ. Θα περάσει για τον καλό. Πέρασμα για τον Τακματζουμί που έχει ευκαιρία και 2-0. Μάρκος Τακματζουμί στο 58. Στρώνει ο Τσίνας στον Τακματζουμί από το ύψος της περιοχής, σημάδεψε τη γωνία αλλά έπεσε, μάζεψε ο Στυλιανού, το σούτ εδώ γκολ. 2-0. Εδώ δεν μπορούσε να κάνει κάτι. Μεγάλη παλιά. Τακματζουμί πάει να εκμεταλλευτεί και εκμεταλλεύεται το ελεύθερο λάθος και κάνει το 1-0 για τον Ερμή. Στο 1ο λεπτό ο... Εκτελείται το φάουλ, η κεφαλιά για τον γκολ. 2-1 για τον Ερμή. Η ευκαιρία που πάει να δημιουργηθεί με τον Παουλίνιο. Επιστρέφει πίσω. Τακματζουμί, εκπληκτικό τέρμα. 57ο λεπτό. Tagbashami just cuts down the right hand side and dark of 3 against her. Men ingen av de har gått mellom stengene til Andreas Lie. Her Tagbajoumi elegant tatt ned. Tabellen, men har 1 kamp mindre spilt enn Viking. Ja, så kan de få en mulighet her da. Ja, det Lekven ut på siden. Bra gjort av Tagbajoumi, fordel av ballen, dette bra dømt også, opp mot Brenden. Han har hurtige Juklerød på seg. Rengalag som nødt fremover, Tagbajoumi, han har fart han også, utfordrer Juklerød. Sterkt av Tagbajoumi, men da har ikke Lillestrøm...
Mr. Stephen McDonald drives the team on, I think. Yeah. And Marco's getting third there, I think. He's got a shot, Marco! Det bra for seg i luftrommet, Bergan. Han har fått få muligheter i Odd, men det klart med Sem Berge og Steffen Hagen så konkurransen knall.